Καλησπέρα σας, γεια σας. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Εγώ με μια χαρά. Λοιπόν, τι έχω σκεφτεί να κάνουμε για τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου. Μα για τα αγόρια μου και τα κορίτσια μου. Να κάνουμε εβδομαδιαίες εξελίξεις, να δούμε τι θα μας δώσει αυτή η εβδομάδα. Στα αισθηματικά μας φυσικά. Στα ζητήματα καρδιάς. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να σας κάνω εβδομαδιαίες εξελίξεις για να δω τι θα μας βγάλει. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εγώ ρωτάω για τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου. Για τα αγόρια μου και τα κορίτσια μου, εβδομαδιαίες εξελίξεις. Δώσε μας το μήνυμα της εβδομάδας. Τι γεγονότα θα συμβούνε. Λοιπόν, αισθηματικές εξελίξεις για τα αγόρια μου και τα κορίτσια μου, τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου. Όπα! Κάποιοι μου ξεκινάτε και δεν μου είστε και λίγο καλά. Έχουμε λίγο κάποια θέματα. Αχ! Για πάμε να δούμε. Εγώ ρωτάω για τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου. Τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου. Κάποιος από ταξίδι. Κάποιος βρίσκεται σε ταξίδι, κάποιος πάει σε ταξίδι. Λοιπόν, πάμε να συγκεντρωθούμε. Έλα εδώ με θετική ενέργεια. Πάμε να σκεφτούμε κάτι καλό. Εβδομαδιαίες εξελίξεις για τα αγόρια μου και τα κορίτσια μου. Για τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου. Τα αγόρια μου και τα κορίτσια μου. Εβδομαδιαίες εξελίξεις. Για πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Λοιπόν. Εδώ έχω τα κορίτσια. Κάποια κορίτσια. Wow, τύχη. Έχουμε τύχη να ξέρετε. Και χρήματα στην εβδομάδα. Και ερωτικές συναντήσεις. Αυτά μου αρέσουν. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει. Μια ερωτική συνάντηση. Ξεκινάει η εβδομάδα πάρα πολύ ερωτικά τελικά. Κάποιος από ταξίδι κάνει χιλιομετρική απόσταση, κάνει ταξίδι τέλος πάντων για να συναντήσει τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου. Εδώ ένας άντρας ο οποίος είναι μεγαλύτερος σε ηλικία. Επιστήμονας, γιατρός, δικηγόρος, δημόσιο υπαλλήλος, οτιδήποτε έχει να κάνει με το δημόσιο. Εδώ κάποιοι μου είστε φυλακισμένοι. Τα κορίτσια μου. Γιατί τα κορίτσια μου. Γιατί τα κορίτσια μου δουλεύουν και πάρα πολύ και σκέφτονται και πάρα πολύ. Μέσα στη δουλειά τους. Για να δω τα κορίτσια μου. Τα αγόρια μου τα σκέφτονται τα κορίτσια μου. Θέλουν μια οικογένεια. Για να δω αυτή την οικογένεια. Αυτός φοράει στολή. Για να δω. Εδώ έχω καρμική αγάπη. Για να δω. Που κάποιος που έφυγε σαν τον κλέφτη. Τι θα κάνει αυτό το αγόρι. Που περνάει δύσκολα μέσα στο σπίτι του τώρα εκεί που είναι. Σας αρέσει προβλήματα. Ο δρόμος λέει ανοιχτός, δεν έχει κλειστεί στο μεταξύ σας. Νιώθει πολύ μοναξιά και πάρα πολύ μόνος. Και το συζητάει εδώ και έχω και άλλον έναν που εμφανίζεται. Έλα τα κορίτσια με τις επιλογές τους. Ο οποίος εντάξει δεν έχει την καλή του φάση να ξέρεις. Κάνει άσχημες σκέψεις. Έρχεται όμως λέει ένα δώρο. Παρόλο που εκείνος είναι λέει χάλια. Πολύ χαπληπισία τα αγόρια εβδομάδα. Εσείς παίρνετε ένα μήνυμα που ταράζεστε κορίτσια μου. Σας έχει λέει πάρα πολύ ψηλά. Εδώ έχω μετακομίσει, έχω μετακινήσεις. Όπα, ένα μήνυμα. Τι θα λέει αυτό το μήνυμα. Για τα κορίτσια μου φυσικά. Τι θα λέει, στις προσδοκίες σας το περιμένετε. Να λύσετε τις διαφορές σας και κάποιοι θα πάρετε και διαζύγιο που θέλετε. Τρίτα πρόσωπα έχουν ανακατευθεί σε ένα διαζύγιο. Ένα τέλος για μια γυναίκα η οποία είναι μια σχέση άρρωστη. Ενώ σε ένα γάμο μέσα είναι μια σχέση που έχει αρρωστήσει. Και εδώ έχω έναν άλλο γάμο. Πολύ διαζύγιο ρε παιδιά. Κάποιος φεύγει και πάει και μένει μόνος του. Και τα χρήματα, τι θα γίνει, τύχη, πολύ χρήμα αυτή η εβδομάδα, wow! Και τα αγόρι μας. Τα αγόρι μας τον ενδιαφέρει πάρα πολύ το χρήμα, θέλω να ξέρετε. Μα πάρα πολύ όμως. Λοιπόν, συνεχίζω. Για να δω τι άλλο θα δω αυτήν την εβδομάδα, συνεχίζω. Να βγάλουμε και ημερομηνίες, όπα τι έγινε εδώ. Τι γίνεται, για να αποδογυρίσει το σύστημα, πάμε. Εγώ ρωτάω. Γιατί μισή να πάμε. Εγώ ρωτάω εβδομαδιαίες εξελίξεις στα συναισθηματικά μας για τα αγόρια μου και τα κορίτσια μου, τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου, δείξε μου. Εγώ ρωτάω αισθηματικές εξελίξεις μέσα στην εβδομάδα, τι θα συμβεί για τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου, για τα αγόρια μου και τα κορίτσια μου. Για να δω τι θα γίνει εδώ. Για να ακούσω. Όπα, εδώ έχω ένα γάμο κατευθείαν. Όπα, εδώ ξεκινάμε, λέει. Θα σηκώσω και τα μανίκια, δεν μπορώ. Εδώ ξεκινάμε με τύψεις. Κάποιος έχει τύψεις. Έγινε αυτή η εβδομάδα. Κάποιοι εδώ έχουν κάνει ένα ταξίδι. Θα γίνει ένα ταξίδι. Και εδώ που μου τα έχεις κλειστά, γιατί μου τα έχεις κλειστά, γύρνας από εδώ. Και έχουμε και δικαιοσύνη. Κάποιοι δικαιώνεστε. Άρα, κάποιος που αισθάνεται τύψη που είναι από το ταξίδι επιστρέφει και σας δικαιώνει. Ο γάμος δεν θέλει να κλειστεί, όπως βλέπετε. Τον κλείνω. Λοιπόν, πάμε. Δικαιοσύνη.
Κάποιες έχετε δικαστήρια, κάποιες θα δικαιωθείτε. Για να δω τι θα γίνει. Από ένα αγόρι. Δικαιώνεστε από ένα αγόρι. Τι έκανε αυτό το αγόρι μου? Ναι, που πήγαν τόσο καλά τα πράγματα μεταξύ σας. Εδώ με τις επιχειρήσεις, τις δουλειές θα πάτε πάρα πολύ καλά. Έχετε μια πάρα πολύ καλή περίοδος. Για να δω γιατί έχετε μια πολύ καλή περίοδος. Ύστερα από εσωτερική αναζήτηση. Έρχεται μια περίοδος αυτή η εβδομάδα, θα είναι πάρα πολύ καθαρή. Δεν θα έχει τόσο πολλά εμπόδια. Για αυτό το καστανό αγόρι που έχει κάνει εσωτερική αναζήτηση. Τον αγαπώ. Αυτός εδώ έχει πάρει το μαθημά του, θέλω να ξέρετε. Για να δω. Πάνω σε 5. Τέλος εβδομάδας τι θα γίνει? Έχουμε μια νέα γνωριμία. Wow! Έχω νέα γνωριμία. Με έναν άντρα που θα έρθει δειλά στα κορίτσια μου. Πάνω σε 5. Όποιος ενδιαφέρεται για νέα γνωριμία, έχω να σας δώσω κάτι καλό. Λοιπόν, για πάμε. Στην 6η μέρα τι θα γίνει? Τύψεις. Γιατί τύψεις? Γιατί για ένα κρυφό πάθος, για ένα κρυφό πόθο. Εδώ κάποιοι μου αισθάνεστε τύψεις. Κοίταξε να σας πω κάτι. Οι τύψεις είναι σχετικές. Οι τύψεις είναι σχετικές γιατί όταν υπάρχει πάθος, πόθος, για ποιες τύψεις να μιλάμε άλλωστε? Για ποιες τύψεις που το αισθάνεσαι? Το αισθάνεσαι για κάθε μέρα, η αλήθεια είναι. Στο άπειρο, πάμε. Δεν θέλω σένα. Σε 8 και σε ένα 9, τι θα γίνει? Πολλά νούμερα μου βγαίνουν. Για να τα δω τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, ταξίδι. Κάποιος που έχει έρθει να έρθει καιρό, μεγάλο διάστημα, έρχεται για την αγάπη του. Wow. 10-12, πάμε. Αυτό πιάνει ενέργεια την προηγούμενη εβδομάδα και θα πιάσει και την επόμενη εβδομάδα. Εδώ κάποιος από ταξίδι που κάνει χιλιομετρική απόσταση για την αγάπη του, η οποία αυτή η αγάπη είναι ευλογημένη, θέλω να ξέρετε. Ευλογημένη. Εδώ ένα ξανθό μου κορίτσι, τι θα κάνει το ξανθό μου το κορίτσι, που έχει προστασία το κορίτσι μου για το μελαχρινό άντρα. Εύχομαι να έχω και γάμο, να έχω και επανασύνδεση τρομερή. Το ξανθό μου με το μελαχρινό μου το αγόρι εδώ. Σας το εύχομαι. Σας το εύχομαι. Εδώ έχω και τους εχθρούς. Αυτούς τους εχθρούς να μην είχα. Πάνω σε 2 τι θα γίνει, ρε παιδιά? Και σε 3 τι θα δώσει? Μία στεναχώρια. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε λίγο προσεκτικοί και προσεκτικές. Εδώ υπάρχει, παραμονεύει πάντα εδώ, πάντα υπάρχει ένας εχθρός, πάντα εδώ υπάρχει ένα τρίτο πρόσωπο που σε 3 μερούλες περίπου, 3 η ώρα, εδώ θα έχουμε κάποια αποκάλυψη. Λοιπόν, και εδώ έχω ένα αγόρι, μαζί με άλλο ένα αγόρι και τι κάνουν αυτοί εδώ, τα διασκεδάζουν. Αυτοί περνάνε πάρα πολύ καλά. Αυτοί περνάνε εξαιρετικά. Λοιπόν, για να δω. Χρήματα και κλείσιμο κύκλου. Κάποιος χάνει χρήματα. Έχουμε αναγέννηση, για να δω τι θα έχουμε. Λοιπόν, μετά από τα εμπόδια έρχεται η αναγέννηση. Έχω εδώ ένα γάμο, ο οποίος πέρασε από πάρα πολλά εμπόδια και ξαναγεννιέται μέσα από τις τάχτες τους. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια για τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου που θέλουν το γάμο τους ξανά πίσω. Σας το εύχομαι. Βγάλω να βγάλουμε τις θελικές ενέργειες. Πάθος. Wow, για να το κλείσω. Πάθος λέει. Στην 7η μέρα, έλα πάθος, δώσε μου κάτι καλό, δώσε μου κάτι καλό και γονιμότητα. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό σε απλή μετάφραση? Όσο θέλετε να κάνετε παιδάκι, να μείνετε έγκυος και τα λοιπά, οι μανούλες που είσαστε κάποιες και τα πιο νέα μου τα κορίτσια, θα ζήσετε ένα πάθος, ένα γόνιμο πάθος. Στην τελευταία μέρα της εβδομάδας. Σας το εύχομαι. Σας το εύχομαι. Μέσα από την καρδιά μου να σκέφτεστε θετικά, να πράτετε σωστά, να σκέφτεστε ξανά, να φιλτράρετε και να κάνετε αυτό που θέλετε εσείς. Γιατί μόνο εσείς ξέρετε. Αυτό θα σας το λέω συνέχεια. Απλά όταν έχουμε τα δεδομένα, ξέρουμε πώς πρέπει να κινηθούμε. Εκεί είναι το μυστικό. Όταν έχεις τα δεδομένα, ξέρεις και τα ζητούμενα. Και τα ζητούμενα φέρνουν τα δεδομένα. Οπότε, εγώ θα σας ευχηθώ σε όλους να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα, γεμάτη αγάπη, γεμάτη φως, γεμάτη θετική ενέργεια και δώστε αγάπη. Δώστε παντού, το σύμπαν θα σας το γυρίσει πίσω. Σας φιλώ. Σας στέλνω όλη μου την αγάπη και τη θετική μου ενέργεια. Φιλάκια!